στην ευρύτερη περιοχή ευθύνης του παραρτήματος Κερκίνης της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Κεντρικής Μακεδονίας του ΟΦΙΠΕΚΑ, συμπεριλαμβάνονται οι εκβολές του ποταμού Στριμώνα. Μία περιοχή που ανήκει στο πανευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000. Γιατί όμως αυτή η περιοχή είναι τόσο σημαντική από την αρχαιότητα έως σήμερα? Στο όρος Παγκαίο, η συνολική έκταση της προστατευόμενης περιοχής ανέρχεται σε 250.000 στρέμματα περίπου. Βρίσκεται στη δυτική πλευρά του νομού Καβάλας, στα όρια με τον νομό Σερών και περιλαμβάνει, εκτός από το όρος Παγκαίο, μέρος του βουνού Σύμβολο, καθώς και το βόρειο τμήμα του ποταμού Αγκίτη, με τα κανάλια των Τεναγών στους Φιλίππους και τις πηγές Κεφαλαρίου. Η ψηλότερη κορυφή του Παγκαίου είναι το Μάτι ή Πιλάφτεπε που ανέρχεται στα 1956 μέτρα. Το Παγκαίο ήταν γνωστό από την αρχαιότητα για τα πολύτιμα μέταλλα που εξορίσσονταν. Γι' αυτό συναντάμε 3 αρχαία σπηλαιορυχεία. Ακόμα, λόγω της ασβεστολιθικής μορφής των πετρωμάτων, συναντούνται 3 βάραθρα και 5 σπήλαια, με σημαντικότερο το σπήλαιο της Αρκουδότρυπας, με πλούσιο διάκοσμο και με μεγάλη αποικία νυχτερίδων. Στην περιοχή θα συναντήσουμε το κάστρο του Παλαιοχωρίου και τις σημαντικότατες προϊστορικές βραχογραφίες στη βορειοδυτική περιοχή του Παγκαίου που συναντώνται έως και το φαράγγι του ποταμού Αγκίτη και σπήλαιο της Αλιστράτης που βρίσκεται σε κοντινή απόσταση. Το σπήλαιο Αλιστράτης καλύπτει επιφάνεια τουλάχιστον 25.000 τετραγωνικών μέτρων και μήκος 3.000 μέτρων. Θεωρείται ως ένα από τα ομορφότερα σπήλαια όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά και της Ευρώπης, με πλούσιο σταλαγμητικό και σταλακτητικό διάκοσμο και ποικιλομορφία χρωματισμών. Το γεγονός πως το βουνό αποτελεί έναν σχετικά απομονωμένο ορεινό όγκο συνέβαλε στην ανάπτυξη πλούσιας χλωρίδας και πανίδας. Τα νεαρά δάση οξιάς, τα παλαιά δάση δριός, οι συστάδες κονοφόρων, τα μεικτά και πλατήφυλλα δάση, τα υποαλπικά λιβάδια, καθώς και οι βραχώδεις πλαγιές συνθέτουν ένα μοναδικό περιβάλλον. Εμφανίζεται επίσης μεγάλη ποικιλία ποοδών φυτών, πολλά από τα οποία είναι σπάνια ή ακόμη και ενδυμικά. Στα ψηλότερα σημεία του βουνού εμφανίζονται πετροπέρδικες, ενώ τα δάση αποτελούν τόπο αναπαραγωγής του πολλών πουλιών. Παρόντα είναι και τα περισσότερα αρπακτικά και νυχτόβια αρπακτικά της χώρας. Ο λευκοπελαργός δημιουργεί φωλιές σε χωριά γύρω από το βουνό, ενώ ο μαυροπελαργός ζει στο βουνό. Άλλα πουλιά της περιοχής του Παγκαίου, του ποταμού Αγκίτη και πηγών Κεφαλαρίου είναι τα ορτίκια, τα τριγώνια, η πρασινοκέφαλη πάπια και η ασπρομέτωπη χίνα και είδη της οικογένειας των ερωδιών. Αξιόλογα θηλαστικά της περιοχής είναι ο λύκος, το ζαρκάδι, το αγριογούρουνο, το κουνάβι, η νυφίτσα και η αρκούδα, με σπάνιες εμφανίσεις στην περιοχή. Παρατηρείται ακόμα μεγάλη ποικιλία αμφίβιων και ερπετών στην περιοχή. Στο όρος Παγκαίο, ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να περιηγηθεί σε κατάφυτα χωριά με αξιόλογη αρχιτεκτονική, όπως η Νικήσιανη, η Μουσθένη, τα Λακοβίκια, να προσευχηθεί στην Ιερά Μονή Παναγίας Οικοσυφήνισσας με ιστορία άνω των 1300 ετών. Να δοκιμάσει τις ντόπιες γεύσεις και κυρίως τα κρασιά της περιοχής. Να κάνει πεζοπορία, αναρρίχηση, ορεινή ποδηλασία, εξερεύνηση σπηλαίων, αστροπαρατήρηση, αλλά και διανυκτέρευση στο βουνό χαμηλά, αλλά και υψηλά στο δασικό χωριό. Να επισκεφθεί το Αρχαιολογικό Μουσείο Αμφίπολης, το Μουσείο Κέρνων Ομοιωμάτων στα Κηπιά, το Μουσείο Ελιάς στο Λεωχώρι και τα Λαογραφικά Μουσεία Φωλιάς, Νικήσιανης και Μεσορόπης. Οι εκβολές του ποταμού Στριμώνα, στην περιοχή μεταξύ των μαρτυρικών Κερδυλίων και της παραλίας Οφρινίου, βρίσκονται σε απόσταση 6 χιλιόμετρων νότια της Αμφίπολης. Οι διαδρομές γύρω από το ποτάμι είναι πολλές και οι εικόνες ατελείωτες. Πρόκειται για ένα παράκτιο δέλτα ποταμού με αλμυρόβαλτους, υφάλμυρες λιμνοθάλασσες, υγρούς λιμώνες και καλαμώνες
που αποτελεί σημαντική περιοχή για αναπαραγόμενα, διαβατικά και διαχυμάζοντα υδρόβια. Η θάλασσα, οι παράκτιοι υγρότοποι, οι ακτές, τα δάση και οι αγροτικές καλλιέργειες της ευρύτερης περιοχής φιλοξενούν 164 είδη πτηνών από τα 422 που περιλαμβάνει η ορνηθοπανίδα της Ελλάδας. Συνολικά στην περιοχή του Στριμονικού κόλπου αναπαράγονται τουλάχιστον 88 είδη πτηνών. Από τα υπόλοιπα, 49 περνούν από την περιοχή κατά τη μετανάστευση και 46 διαχυμάζουν. Η σπουδαιότητα της περιοχής για την ορνηθοπανίδα, εκτός του υψηλού αριθμού που καταγράφηκε, αποδεικνύεται και από το γεγονός ότι η περιοχή των εκβολών του ποταμού Στριμώνα έχει χαρακτηριστεί ως σημαντική περιοχή για τα πουλιά και η περιοχή των στενών της Ρεντίνας ως ζώνη ειδικής προστασίας. Τα δύο εκβολικά συστήματα του Στριμονικού κόλπου φιλοξενούν πλούσια ιχθυοπανίδα και φαίνεται να χρησιμοποιούνται από πολλά ευρύαλα θαλασσινά ψάρια. Επίσης, λειτουργούν πεδία διατροφής και αναπαραγωγής. Παρατηρήθηκαν 55 είδη ψαριών. Από αυτά, 13 είναι είδη του γλυκού νερού και 42 είναι ευρύαλα και είδη της μεσοϊποπαραλιακής ζώνης. Το ρηχό εκβολικό σύστημα του Στριμώνα ζεσταίνεται ευκολότερα από τη θάλασσα, αποτελώντας πόλο έλξης των νεαρών ατόμων ευρύαλων ειδών που αναζητούν τροφή, όπως άλλωστε συμβαίνει και στα περισσότερα εκβολικά συστήματα. Η ποικιλότητα που παρατηρήθηκε στις εκβολές του Στριμώνα είναι η υψηλότερη που έχει καταγραφεί στη Μεσόγειο. Στις μόνιμες υδατοσυλλογές της ευρύτερης περιοχής και ειδικότερα σε τοποθεσίες όπου σχηματίζονται χήμαροι και ριάκια, συντηρούνται αξιόλογοι πληθυσμοί αμφιβίων. Ο αριθμός των ειδών που φιλοξενούνται στην περιοχή είναι 8 από τα 17 συνολικά είδη της Ελλάδας. Στις όχθες του ποταμού αναπτύσσεται υδρόφιλη βλάστηση που τη συνιστούν κυρίως καλαμιώνες, πλατάνια, ιτιές και λεύκες. Το όρος Παγκαίο με τον ποταμό Αγκίτη, τις πηγές Κεφαλαρίου και τις εκβολές Στριμώνα με την άγρια μορφιά τους, τις υπέροχες διαδρομές τους, τα ανεξερεύνητα μυστικά τους, σας περιμένουν να τα ανακαλύψετε. Το παρόν έργο συγχρηματοδοτήθηκε από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.